Όχι βρε μαλάκα, έχει λέτε, ναι. Έλα μαλάκα. Τώρα θα πάμε, πότε θα Τι μαλάκα, πώς θα γίνεται ρε Καλημέρα, καλά μας σήμερα. Ναι, χαρά. Για να πάρω παρουσίες. Λοιπόν, Πλασκοβίτης, τρέντι. Πλασκασοβίτης, δάσκαλο, έχει πει 10 φορές Ελλάδα. Πλασκασοβίτης. Πλασκασοβίτης. Είσαι του Κώστα αδερφός. Του Κώστα αδερφός. Ωραία. Ωραία. Ο Στυλιάδης ο Ψάρακας είναι εδώ. Παρόν, δάσκαλε. Ο Τράκας στο Πανκί. Παρόν, δάσκαλε. Καμπάνης Σομπρέρο. Έλα. Κουλούρης Ιαφάνα. Εδώ, δάσκαλε. Δάσκαλε. Εδώ πάνω. Δάσκαλε, μπορείτε να μου πείτε πόσες απουσίες έχω. Εσύ Κουλούρη δεν έχεις μία μόνο απουσία. Χρειάζεται να δικαιολογήσω. Κοσκολέτος. Λείπει. Παιδιά, να του πείτε ο Κοσκολέτος ότι άμα κάνει άλλη μία απουσία θα έχει πολύ στον κόσμο. Ωραία. Εντάξει, δάσκαλε. Θα ενημερώσω, θα γνωρίζουμε, εντάξει. Ο Κοσκολέτος έχει κάνει κάποια δοκιμασία. Δεν γνωρίζουμε. Όχι, δεν έχει κάνει, όχι. Το ξέρω καλά, το ξέρω, δεν το έχει κάνει. Εσύ μιλάς με Κοσκολέτο. Ναι. Ωραία. Ποιος σε παρακαλώ, έχει κάνει πάρει την παλιά δοκιμασία που πρέπει να κάνει. Είπε ότι θα την πάρει στο χρόνο ξανά. Παιδιά, δηλαδή, Να του πω κάτι. Είμαστε να μου δοκιώ και παρέσει την προηγούμενη ημέρα, έτσι δεν είναι. Δίκαιο, ναι. Και θα σε δώσουμε εργασίες, ωραία. Δηλαδή, πρέπει να συγκινητάμε. Δίκαιο έχετε. Δηλαδή, υποτίθεται ότι είμαστε συνάδελφοι, εντάξει. Πρέπει, δεν χρειάζεται να σας κυνηγάω εγώ και να σας βρίσκω και να λέω τι πρέπει να γίνει και όχι. Ωραία. Είμαστε επαγγελματίες στο διδέξιο του χρόνου. Θα βγείτε έξω όμως στο 4ο έτος. Θα βγείτε έξω και θα έχετε τα ίδια επαγγελματικά δικαιώματα και υποχρεώσεις με τους υπόλοιπους αδέλφους σας, έτσι. Που είναι 5 και 10 χρόνια στον χώρο. Ωραία. Πώς θα τα απεξέλθει η δουλειά. Είναι ανεύθυνος ο Κοσκολέτος, κύριε. Εντάξει, τώρα μην το λέτε έτσι. Τέλος πάντων, παιδιά, υποτίθεται ότι χρειάζεται κάποια σοβαρότητα, έτσι, και πρέπει να είμαστε επαγγελματίες, ωραία. Λοιπόν, εντάξει με τις απουσίες. Ναι. Εσύ Πλασκοβίτη έχεις το σκέ. Το έχει. Γιατί Πλασκοβίτη. Αμέλησε. Για... Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα, ωραία. Να πας να το φέρεις. Θα είμαστε μέχρι στις 3 εδώ πέρα, πας να το φέρεις, εντάξει. Σήκω τώρα. Σήκω τώρα. Λοιπόν, παιδιά, δεν θα είναι αυτό παραπάνω από εσάς, εντάξει. Υποτίθεται ότι είμαστε συνάδελφοι και γυμναστές. Είστε μελλοντικοί γυμναστές. Ωραία. Ευχαριστώ. Πλασκασοβίτη, έλα με την προσοχή σου. Σήμερα, παιδιά, όπως ξέρουμε, θα κάνουμε πρακτική δοκιμασία. Εντάξει, έχουμε και θεωρητικό μέρος. Θα κάνουμε εξάσκηση τεχνικής. Εντάξει, Πλασκασοβίτη, έχεις το σχέση σου. Ωραία. Να ξέρεις ότι δεν μπορεί να επαναληφθεί το πράγμα, εντάξει. Ποιος είναι έτοιμος καταρχήν σήμερα, ποιος μπορεί να κάνει πρακτική δοκιμασία. Ποιος από εσάς μπορεί να κάνει πρακτική δοκιμασία. Μπορώ να σας Μπορείς να κάνεις. Έχω φύσιμα. Τι έχεις? Φύσιμα. Φύσιμα, ναι. Νομίζω ότι είναι ένα πρόβλημα. Σιγά μπες και κάτω. Μα δάσκαλε. Τέλος πάντων, κάποιος άλλος που δεν μπορεί να συμμετάσχει. Ποιος από εσάς δεν μπορεί να συμμετάσχει. Φράγκας. Έχω πώς το αυτό, είχα πόλο και έγινε. Είναι σοβαρό. Ναι, δάσκαλε, είχα πόλο και έγινε. Εντάξει, αυτό δεν πάω πάσο. Εσύ, Πλασκοβίτη. Εντάξει, πιστεύω. Μπορείς να συμμετάσχεις. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, ποιος είναι έτοιμος να διδάξει σήμερα? Στυλιάδη, είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος. Τι έχουμε για σήμερα, για να σου το λίγο.
Έχεις κάνει το εργασία σου να γίνει. Έχω κάνει, κοιτάξτε το βίντεο να δείτε. Έχω ένα πρόγραμμα ειδικής αντοχής, έτσι. Και πιστεύω ότι το έχω κάνει. Κοιτάξτε και εσείς να μου πείτε αν βγαίνει έτσι πως το βλέπετε με μια ματιά για να Σπυρίδης, δεν ξέρω, μήπως είναι... Δεν ξέρω κατά πόσο θα σου βγει όμως δηλαδή. Δάσκαλε, έχει βγει αυτό. Το έχω κάνει στην ομάδα και έχει βγει. Δεν νομίζω. Καταρχήν οι αποστάσεις δείξαν Έχει βγει, δάσκαλε, να. Είναι στο πρώτο σταθμός. Πρώτος σταθμός και δεύτερος. Όχι, είναι τελείως λάθος. Είναι τελείως λάθος. Εντάξει, θα το δούμε, κοίταξε, θα το δούμε έξω από πλήρης. Και μετά θα διορθώσουμε τα λάθη μας. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, πάμε προς τα έξω. Έλα, παιδιά, έλα. Καβάνι, κόψεις μαλακίες γιατί θα σε γραμμίσω να έρθω, εντάξει. Ωραία. Εντάξει. Δάσκαλε, μπορώ να περάσω το... Σπηριάδες και σε έξω να ετοιμάσεις, παιδιά βγαίνουμε, αλλάζουμε όλοι τώρα και βγαίνουμε έξω. Δάσκαλε, το κομμάτι το φύσιμα, δάσκαλε. Ωραία, όσοι δεν είναι συναισθέσεις να συμμετάσχουν θα βγουν έξω και θα συμμετέχουν στη διαδικασία της προετοιμασίας της προπόνησης. Εντάξει. Δεν θέλω, βγείτε τώρα έξω. Δάσκαλε, έχει κρύο και δεν μπορώ. Βγείτε τώρα έξω και θα ακούσω. Εγώ προχθές σας εξήγησα, είχα Απόλλω και έγινε. Δεν ανακαίνω ότι είναι πάσο... Πάμε, γιατί.